Για περίμενε, Μαλό, γιατί έχουμε ειδικού εδώ. Θα δει κοντά μα τον βουλευτή τη Νέα Δημοκρατία, καθηγητή, τον κύριο Άγγελο Συρίγο. Καλημέρα, κύριε καθηγητή. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Θα τα συζητήσουμε αυτά τα ζητήματα. Και το τι γίνεται με τη συνάντηση Biden Ερντογάν επίσης θα το συζητήσουμε και αυτό. Και αν και κατά πόσο επηρεάζει τη δική μας επαφή, θα βάλουμε στην κουβέντα μας, θα δείτε σε λίγο στη Skype σύνδεση, και την κυρία Λιδία Βενέρη, η οποία είναι υποψήφια ευρωβουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ, δικηγόρος και διεθνολόγος και μας βοηθάει σε αυτές τις συζητήσεις. Και την ευχαριστούμε. Καλημέρα. Καλημέρα, κυρία Βενέρη. Γεια σας, καλημέρα. Καλημέρα. Τι λέτε τώρα, κύριε Συρίγο? Ο κύριος Συρίγος χαμογελάει για κάποιο λόγο. Γιατί, κύριε Συρίγο, χαμογελάτε? Διότι η κυρία Βενέρη ήταν τελειώντας. Περάσει από το πανεπιστήμιο, το δικό σας. Μεταπτυχιακά, έτσι. Είχα την τιμή να της κάνω κάποια μαθήματα και χαίρομαι πάρα πολύ για την εξέλιξή της. Εξαιρετική. Στενοχωρήθηκα που κατέβηκε με το ΣΥΡΙΖΑ, ναι, αλλά είναι άξια και ικανή. Μας δεν μας πειράζει καθόλου. Είναι άξια και ικανή και καλά έκανε που κατέβηκε πολύ με το ΣΥΡΙΖΑ. Να προσέχατε, κύριε. Γιατί χρειάζεται τέτοιους ανθρώπους όλα τα κόμματα. Ότι εδώ πρέπει να υπάρχουν και διάδοχες καταστάσεις. Δηλαδή, είσαστε εσείς εδώ, ήρθε η κυρία Βενέρη, της είπαμε ότι με την εκπομπή είχε ανοίξει λογαριασμούς και εμείς το νοούμε όταν λέμε κάτι. Δεν ξέρω τι θα κάνει με το ΣΥΡΙΖΑ, σε εύχομαι καλή επιτυχία, αλλά σε κάθε περίπτωση εδώ επιτυχία θα έχει. Ούτως ή άλλως σε εμάς. Ενδεδομένη επιτυχία εδώ. Λοιπόν, πάμε, κύριε Συρίγο, να ξεκινήσουμε με το ναυάγιο διαφαινόμενο της συνάντησης Biden-Erdogan. Πάντως υπάρχει ένα περιβάλλον θολό αυτή την ώρα. Τι συμβαίνει εδώ? Έχουμε δύο περίεργα. Το πρώτο είναι ότι ο Λευκός Οίκος παραπέμπει τους δημοσιογράφους να ρωτήσουν τον Ερντογάν. Σωστά. Προσέξτε όμως, το αν θα πάει ο Ερντογάν στην Αμερική δεν αφορά στον Ερντογάν, αφορά στο αν έχει πρόσκληση από τον Biden. Ναι, ναι. Ναι, δηλαδή, γίνεται, σωστά. Είναι σαν να λέει ο οικοδεσπότης, τον ρωτάνε θα έρθει ο τάδε, και να απαντάει ο οικοδεσπότης ρωτήστε τον αν θα έρθει. Mm-hmm. Δηλαδή, ως αν το πρόβλημα να υφίσταται από πλευράς Τουρκίας προς την Αμερική. Γιατί πώς ξεκίνησε αυτό τώρα, τι συνέβη εδώ? Με τη Χαμάς, έτσι. Αυτό λέτε το κλειδί. Εγώ θεωρώ ότι η Χαμάς είναι το κλειδί, αλλά σήμερα θα έχουμε και ένα στοιχείο το οποίο θα επιβαρύνει τα πράγματα. Είναι 24 Απριλίου, είναι η 101η επέτειος γενοκτονίας των Αρμενίων και εκτιμώ ο πρόεδρος Biden θα κάνει σίγουρα κάποια δήλωση. Και εκτιμώ ότι αυτό θα επιβαρύνει ακόμη περισσότερο τα πράγματα. Και πιθανό να απαντήσει και η Τουρκία. Άρα λέτε είμαστε στον αέρα αυτή τη στιγμή στο να γίνει ή να μην γίνει. Εσείς τι θα στοιχηματίζετε, ότι δεν θα γίνει το ραντεβού αυτό, τι βλέπετε? Να το θέσω διαφορετικά. Ο Ερντογάν έχει πάντοτε προβλήματα με τον Biden εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ως τώρα δεν έχει κατορθώσει να γίνει αυτή η συνάντηση 4 χρόνια. Ακριβώς. Και τώρα είμαστε προεκλογικά κιόλας. Και παρόλα αυτά, ενώ έχει προσπαθήσει με κάθε τρόπο να εξασφαλίσει αυτή τη συνάντηση, αυτή την πρόσκληση, στις παραμονές της συναντάει το Χανίγια και τον αγκαλιάζει προς τα σύνορα. Μήπως το κλειδί είναι αυτό που είπε νωρίτερα ο Μανώλης, ότι ξαναστρίβει αντιδυτικά ο Ερντογάν με αυτά που κάνει? Ο Ερντογάν και η Τουρκία σου λένε είμαστε τμήμα των δυτικών μηχανισμών ασφαλείας, αλλά ακολουθούμε τη δική μας πολιτική, πρέπει να μας δέχεστε όπως είμαστε, αλλά καρτ. Δεν αλλάζουν. Και το κάνει με ποιον τρόπο. Και το κάνει με τον πιο εμφαντικό τρόπο στην πόλη. Πριν δει τον... Για να μας πει η κυρία Βενέρη τη γνώμη της. Πώς βλέπετε, κυρία Βενέρη, αυτή την εξέλιξη? Κοιτάξτε, διαχρονικά ο Τούρκος πρόεδρος προσπαθεί να κρατάει διπλές σχέσεις. Αυτή τη στιγμή έχει ξεκινήσει μία σύσφιξη των σχέσεών του με την Χαμάς. Πιθανώς μάλλον προκειμένου να αναδειχθεί σε έναν περιφερειακό εταίρο στην περιοχή και να λάβει έναν ρόλο εγγυητή όσον αφορά τη Γάζα και το Παλαιστινιακό. Επειδή έχει και τις πρόσφατες κρίσεις στο ΑΚΠΕ με τα αποτελέσματα των αυτοδιοίκητων εκλογών, τα οποία ήταν πολύ αρνητικά, ένας λόγος είναι και αυτός. Όποτε ο Ερντογάν έχει μια κρίση στο εσωτερικό του, αρχίζει λίγο να ανακατεύει τα πράγματα. Και σε αυτό το πλαίσιο πολύ συχνά θυμάται και την Ελλάδα. Και έχουμε αυτή τη στιγμή και... Μπορεί να επηρεάσει τώρα αυτή η εξέλιξη και την ελληνοτουρκική προσέγγιση, τη συνάντηση των δύο ανδρών, των δύο ηγετών εννοώ. Μπορεί να επηρεάσει με κάποιο τρόπο, αρνητικά, θετικά, καθόλου? Κοιτάξτε, είναι πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή να κατανοήσουμε ότι η κρίση στα ελληνοτουρκικά έχει επανέλθει. Δηλαδή έχουμε τη διακήρυξη των Αθηνών, η οποία δυστυχώς, παρόλο που στηρίχτηκε και από το ΣΥΡΙΖΑ, εν τέλει έχει αποδειχθεί ένα ευχολόγιο που και λόγω του περιεχομένου της σύμβασης, της ίδιας της σύμβασης, δεν έχει κάποια πολύ ουσιαστική ισχύ και δεσμευτική ισχύ για είχαμε τα, την για αποκλιμάκωση της έντασης, είχαμε χαμηλούς τόνους, μηδενικές παραβιάσεις, όλο αυτό που μας πίεζε. Εσείς λέτε ότι έχουμε επιστρέψει σε περιβάλλον κρίσης?
Έχουμε επιστρέψει σε ένα περιβάλλον στο οποίο η Τουρκία προσπαθεί να αναδειχθεί ξανά σε περιφερειακό εταίρο στην περιοχή και να αναλάβει κατά αυτόν τον τρόπο κάποια ωφέλη. Αυτή είναι μια κλασική τακτική του, του Τούρκου. Για να είμαστε και ο καθηγητής πάνω σε αυτό το ερώτημα, δηλαδή στην επιρροή της μη συνάντησης Biden-Erdogan σε σχέση με τα δικά μας. Ας μην θεωρούμε τίποτα δεδομένο ότι δεν θα γίνει συνάντηση. Όχι, λέμε αν. Ναι. Σενάρια. Ούτως ή άλλως, ο Ερντογάν κοιτάζει, το μάτι του είναι στραμμένο προς τις αμερικανικές εκλογές. Σωστά. Άρα, περιμένοντας ωφέλη. Περιμένοντας να δει ποιος θα προκύψει. Αν προκύψει ο Τραμπ, είναι σαφές ότι έχει περισσότερο μεγαλύτερη ευχέρεια κινήσεων. Mm-hmm. Στο παρελθόν, σας θυμίζω ότι ο Ερντογάν με τον Τραμπ μιλούσαν τηλεφωνικώς μια φορά το μήνα, τουλάχιστον. Οπότε, ο Ερντογάν κοιτάζει προς τις αμερικανικές εκλογές. Mm-hmm. Άρα, έχει αλλάξει τη ρητορική του προσφάτως. Στην πρακτική του στο Αιγαίο, ξανακοίταζα σήμερα το πρωί πριν έρθω εδώ. Mm-hmm. Συνεχίζεται η ίδια κατάσταση. Ηρεμία. Απόλυτη ηρεμία. Η εκτίμησή μου είναι ότι αυτό σε γενικές γραμμές θα συνεχιστεί ως τις αμερικανικές εκλογές. Διότι ο Ερντογάν δεν ενδιαφέρεται για κάτι πρόσκαιρο. Δηλαδή να μιλήσει τώρα με τον Τραμπ, να μιλήσει τώρα με τον Μπάιντεν. Ενδιαφέρεται να πάρει συγκεκριμένα ωφέλη από την Αμερική και αυτό εξαρτάται και από τη συμπεριφορά του στο Αιγαίο. Δηλαδή τώρα, ναι, ωραία. Επομένως. Λέτε περιμένει και τις εκλογές να δει αν ενδεχομένως στραβοπατήσει ο Biden, αν βγει ο δικός του. Ναι. Εκεί θα βλέπει μακροπρόθεσμα ωφέλη πια. Ναι, βέβαια. Εκεί νομίζω ότι ποια είναι η ιδέα του Ερντογάν για την Τουρκία. Ότι εμείς είμαστε οι κυρίαρχοι της Ανατολικής Μεσογείου και θέλουμε να έχουμε ισχυρή παρουσία στη Βόρεια Αφρική. Μάλιστα. Και στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Ασίας στα τουρκικά κράτη. Ο Biden βλέπει όλα αυτά τα πράγματα με επιφύλαξη. Ο Τραμπ όμως δεν τα βλέπει με επιφύλαξη στο βαθμό που δεν συγκρούονται με το Ισραήλ. Οπότε θα πρέπει ο Ερντογάν να βρει μια ισορροπία στη σχέση του με το Ισραήλ, ούτως ώστε η Αμερική να του δώσει το δαχτυλίδι για τη Βόρεια Αφρική για αυτά τα μέρη. Αυτά πάντως είναι δυσμενής εξέλιξη για μας, αν γίνουν αργότερα. Δεν είναι ευχάριστα αυτά. Ούτως ή άλλως αυτά τα πράγματα έχουν μια μεγάλη δυναμική. Αλλάζουν, εκείνοι προσαρμόζονται, εμείς προσαρμοζόμαστε. Δυσμενής εξέλιξη για την Τουρκία ήταν τα προηγούμενα χρόνια που έγιναν οι συνεργασίες Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ, Ελλάδας-Κύπρου-Αιγύπτου. Μάλιστα. Αλλά έγιναν. Ναι, εδώ πάμε σε ένα ραντεβού. Στο ραντεβού αυτό. Εμείς με τον Ερντογάν. Εμείς πάμε σε ένα ραντεβού το οποίο είναι κρίσιμο ραντεβού σε κάθε περίπτωση. Αλλά πριν το ραντεβού, έχουμε δύο τοποθετήσεις σε ανώτατο επίπεδο του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου Άμυνας. Άσχετα αν ο Ερντογάν επέλεξε να παίξει, να χαμηλώσει τους τόνους στη συνέχεια, οι ανακοινώσεις μπαίνουν. Και ήταν και σε οξύτατους τόνους. Και για τα κυριαρχικά δικαιώματα για τα θαλάσσια πάρκα στο κεντρικό Αιγαίο και για την απειλή ότι αν προχωρήσουμε θα πάρουν τα μέτρα τους με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγει. Θα απαντήσουν στο πεδίο. Άρα εμείς αυτό το ραντεβού. Να προσθέσω σε αυτό που λέει ο Άκης, κύριε καθηγητά και κύριε Βουλευτά, ότι. Θα απαντήσει η κυρία Βενέρη σε αυτό μετά. Βεβαίως και η κυρία Βενέρη, αν μπορεί, θα το χαρούμε πολύ. Είναι το εξής. Ότι στο άρθρο του σήμερα ο Αλέξης Παπαχειράς και σε αυτό αναφέρει, δηλαδή επειδή υπάρχει συζήτηση για τα οπλικά συστήματα που διεκδικούν οι Ευρωπαίοι για την Ουκρανία κτλ., αναφέρεται στον γείτονα. Που λέει χαρακτηριστικά ο γείτονας είναι που αμφισβητεί την κυριαρχία νησιών, νησίδων. Και βεβαίως και έχει κάνει πρόσφατα και έκανε και πρόσφατα υπερτήσεις πάνω από αυτά. Και τα αεροπορικά συστήματα είναι σημαντικά. Δηλαδή, σε ποια πλαίσια γίνεται αυτή η συζήτηση και αν καταλαβαίνουν και οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι το τι συμβαίνει ακριβώς στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Είδαμε και τη βάση του Ιντζιλίκ, βλέπετε τι γίνεται. Και βάζει δηλαδή, μέσα και την απομάκρυνση της αεράμινας. Και ότι αυτά θα πρέπει να αντικατασταθούν πριν φύγουν. Τα άλλα. Αυτό λέει ο Παπαχελάς, γιατί δεν είμαστε σε μια περιοχή ηρεμίας, ούτε μας χωρίζουν ήρεμες λίμνες με την Τουρκία. Εδώ έχουμε την Τουρκία απέναντι. Εγώ μιλάω, κύριε Βενέρη. Εσείς. Ωραία. Λοιπόν, προσέξτε. Έχουμε πολλές φορές, όταν μιλάμε για την Αμερική, έχουμε την εντύπωση ότι έχουμε απέναντί μας κάτι συγκροτημένο και μακροπρόθεσμο. Θα σας δώσω δύο παραδείγματα. Η Αμερική επενέβη στο Ιράκ πριν από 20 χρόνια, πιστεύοντας ότι θα διώξει τον Σαντάμ Χουσέιν και θα επιβάλλει κάτι φιλικό προς αυτήν. Μάλιστα. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Η Αμερική έχει φύγει από το Ιράκ και την κατάσταση στα χέρια τους ελέγχουν απολύτως οι Ιρανοί. Ναι. Ενώ είχαν έναν εχθρικό Σαντάμ Χουσέιν, τώρα έχουν απέναντί τους ένα πολύ φιλικό καθεστώς. Μάλιστα. Αφγανιστάν.
μπαίνουν οι Αμερικανοί μέσα, ξοδεύουν δισεκατομμύρια δολάρια και φύγανε όπως φύγανε. Mm-hmm. Το λέω αυτό απαντώντας το ερώτημα, έχουν κάποιο μακροπρόθεσμο στόχο? Όχι. Mm-hmm. Βλέπουν αλλά το εμείς άμεσο. Τι κάνουμε? Εμείς θα διώξουμε εμείς τώρα θα την άμυνά μας από εδώ, χωρίς να πάρουμε καινούργια συστήματα. Οι Αμερικοί δεν το ξέρουν αυτό. Γιατί πιέζουν την Ελλάδα, αν την πιέζουν, λέμε. Μα δεν τους ενδιαφέρει. Διευκρίνησε ο κύριος Μαρινάκης χθες ή προχθές, δεν θυμάμαι, προχθές νομίζω, ότι δεν πρόκειται να φύγει κανένα σύστημα αεράμυνας από τη χώρα, διότι ακριβώς μας είναι απαραίτητα στην καθημερινότητά μας. Δεν παίζουμε με αυτά. Έχουμε στείλει οβίδες, οι οποίες έχουν φτιαχτεί μεταξύ 1951 και 1971. Αυτές είναι οι οβίδες που στείλαμε. Αντί να πληρώσουμε να τις καταστρέψουμε, τις διώξαμε. Άρα και πήραμε δεν φεύγουν και από χρήματα. Εδώ οι Patriot, δεν φεύγουν οι S-300, δεν φεύγουν δεν συστήματα που μας, είναι ζωτικά για την αεράμυνα, για την άμυνα της χώρας. Μας πιέζουν ωστόσο. Μπορεί να πιέζουν, αλλά αυτό κάνουν διαρκώς. Το ζήτημα είναι να βλέπουμε εμείς τη μεγάλη εικόνα. Γιατί οι Αμερικανοί πολλές φορές δεν βλέπουν τη μεγάλη εικόνα. Για ελάτε, κυρία Βενερή. Να επιστρέψω πρώτα λίγο στις ανακοινώσεις του ΥΠΕΞ που αναφέραμε πριν. Του τουρκικού ΥΠΕΞ, ναι, λέτε. Ναι, επαναφέρονται πάλι το ζήτημα των γκρίζων ζωνών. Το ηρωνικό στην όλη ανακοίνωση είναι ότι αναφέρονται σε de facto προσπάθειες της Ελλάδας για de facto κατοχύρωση δικαιωμάτων. Δικαιωμάτων, με συγχωρείτε. Αυτό είναι το ηρωνικό, γιατί αυτή είναι μια πάγια τακτική της Τουρκίας, η οποία προσπαθεί διαρκώς να καταπατήσει τόσο το διεθνές δίκαιο όσο και τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα. Και εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείξουμε ένα πολύ ισχυρό πρόσωπο, ένα πολύ ισχυρό μέτωπο, ότι το διεθνές δίκαιο οφείλει να τηρείται. Όσον αφορά τώρα το ζήτημα των της άμυνας, η στρατικοποίηση και των νησιών αλλά και γενικότερα η ύπαρξη ισχυρής άμυνας στην Ελλάδα, όταν έχουμε τέτοιες απειλές σε όλο το περιφερειακό σκηνικό, είναι πάρα πολύ σημαντική. Και, δεν είναι διαπραγματεύσιμη, βέβαια. Δεν είναι καθόλου διαπραγματεύσιμη και είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ποιο είναι ακριβώς το πλάνο όσον αφορά την άμυνα και σε τι βαθμό υπάρχει περίπτωση αποστολή στην Ουκρανία υλικού να επηρεάσει αρνητικά την χώρα. Τώρα, κυρία Βενέρη, επειδή δεν θα προλάβουμε, σας διακόπτω, συγγνώμη, για να τρέξουμε λίγο, να δούμε πριν Μανώλη μου το χάρτη που δείξαμε νωρίτερα με τη βάση του Ινστιτλίκ, που όλο τυχαίως βρίσκεται κοντά στην Ανατολική Μεσόγειο και η Τουρκία θέλει να ενισχύσει τη βάση αυτή. Είμαστε εδώ, κύριε Συρίγκο, όπως βλέπετε. Στη βάση αυτή θέλει να την ενισχύσει με F-16. Γιατί? Τι θέλει να πετύχει εδώ? Θέλει να είναι πιο κοντά στην περιοχή, για ποιο λόγο? Λοιπόν, για να βρίσκονται κοντά στην περιοχή περισσότερα μαχαιριά. Όχι, πρώτη φορά θα πάνε F-16, δηλαδή τόσα πολλά. Στην περιοχή, τουλάχιστον αυτό θεωρούν οι στρατιωτικοί αναλυτές της Τουρκίας. Λοιπόν, η βάση του Ιντσιρλίκ φτιάχνεται το 1951. Αρχίζει να φτιάχνεται. Είναι σε πλήρη λειτουργία από το 1958 για νατοϊκούς λόγους και παράλληλα για τουρκικούς λόγους. Είναι κυρίαρχη στην περιοχή. Για νατοϊκούς ή τουρκικούς? Και νατοϊκούς και τουρκικούς. Συγγνώμη, όχι άρα νατοϊκούς. Το θέλει το ΝΑΤΟ αυτό που γίνεται εκεί. Το λέω σωστά. Και αμερικανικούς και τουρκικούς. Είναι αμερικανική βάση, δεν είναι νατοϊκή. Λοιπόν, επομένως είναι κυρίαρχη βάση στην περιοχή, γιατί είναι σε στρατηγικό σημείο. Άμα δούμε το χάρτη. Οι Αμερικανοί όμως την έχουν αποδυναμώσει τη βάση τους εκεί. Την έχουν αποδυναμώσει και δεν έχουν εμπιστοσύνη στους Τούρκους. Είναι δίπλα στα Άδανα. Δεν κάνει εσύ κουμάντο. Ακριβώς. Ελέγχει, είναι σε πολύ κοντινή απόσταση από τη Συρία, το Ιράκ, το Ισραήλ, την Κύπρο. Είναι κυρίαρχη βάση στην περιοχή. Επομένως, οι Τούρκοι βλέπουν ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένταση στην περιοχή νοτίως της Τουρκίας και μεταφέρουν εκεί δυνάμεις. Σε ποια περιοχή? Είναι πάνω από τα Άδανα. Είναι ποια περιοχή φωτογραφίζουν με την παρουσία των F-16 στο Ιντσιρλίκ? Συρία, Ισραήλ, Ιράκ, Ιράν, όλα αυτά. Είναι ο διάδρομος. Τίποτε άλλο. Δείτε 30 δεύτερα για να αναφέρονται, δηλαδή, εγώ στην Κύπρο. Σε αυτό το πλαίσιο, αν μου επιτρέπετε, έχει σημασία να αναφέρουμε ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να χαίρεται αυτή τη στιγμή από την επιδείνωση των σχέσεων του Τούρκου Προέδρου με τη ΣΥΠΑ. Γιατί σίγουρα όποτε υπάρξει αναστάτωση στις σχέσεις με την Τουρκία, αυτό θα αρχίσει να επηρεάζει κάποια στιγμή και την Ελλάδα, καθώς ο Τούρκος Πρόεδρος θα στραφεί κατευθείαν σε εμάς προκειμένου να ενεργοποιήσει και το εθνικιστικό και ισλαμιστικό του κοινό.
Κυρία Βενέρη, πρέπει να κλείσουμε. Καλή επιτυχία, ευχόμαστε. Και ο κύριος Συρίγκος σας εύχεται καλή επιτυχία. Πολύ σωστή παρατήρηση. Σε προσωπικό επίπεδο, κάθε επιτυχία. Πολύ σωστή η παρατήρησή της. Δεν πρέπει να χαιρόμαστε από την επιδείνωση των Αμερικάνων-Τουρκικών. Σωστά. Ευχαριστούμε λοιπόν, Μανώλη, θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλημέρα σας.